Είσαι το πύρινο φως που εκπηγάζει μέσα μου, δίχως τη ρίζα το στο βυθό να γνωρίζω, και μάταια στο είναι μου αναζητώ την πρώτη μου ηρεμία, τον εαυτό μου, το στίγμα μου. Σαν ρίγος έρχεσαι γλυκό και με θρηματίζεις στη βαθιά σιωπή της πρώτης της ερημιάς μου. Εωρούμενη σε κλωστή με τα ξένια, θαρώ πως κάποιος ταρακουνά στο φαράγγι, κάποιος απλώνει τη ζωή με φτερά. Στα μύχια σκότη μου η ορμή σου διεισδύει. Φάος, ριέντης εσύ, κι εγώ μια κιανή περαίφη κόλλα. Είσαι λοιπόν φτερωτός, ο αρχαίος των μυστηρίων, η έσωλα των ιστών, των κυτάρων μου η ταραχή, στην ύβη των θυλών μου η αρχή της γνώσης μου, γλυκιά φωτιά σαν ξέτρελη, στο αγριμιού κορμιού μου τους ιστούς, το δάγκωμά σου και με τρέφει. Πύρινη φλόγα εθερική, πώς να σε προσεγγίσω, πες μου. Στην άκρια όψη των χιλιών μου, το στόμα σου φωτιά με καίει. Ασύνορη ταραχή θερμή, στη μελανόπτερη νύχτα, γοργόφτερα ήρθες, απροσκάλεστη φλόγα, σαν τον κορυδαλό στον κήπο μου. Δοκιά σου είναι τούτη η έκρηξη, το πύρινο φως όλο δικό σου, μήπως είσαι το άοτο πάθος της μόνης ψυχής μου. Το άλλο, ίσως μισό μου κομμάτι που μόλις τώρα σ' αντίκρισα. Φωτίζεις κι άλλους ή μόνο ήρθες σε μένα? Από το σκότος μ' ανέσυρες, της θλιβερής μοναξιάς μου, κι ανένδοτη μ' άφησες με ένα ρίγος τρελό στο κορμί μου, δίχως να μπορώ πάλι πίσω εκεί στη γωνιά της σιωπής μου να συμπυκνωθώ στην πρώτη ροή μου. Ελλειπής περιφέρομαι στο χώρο και στο χρόνο. Σ' αναζητώ. Πού είσαι? Σε θέλω. Με την αγωνία στην καρδιά μου κρυμμένη, όλη για σένα. Σε ποια μέρη γλιστράς και μ' αφήνεις πάλι μονάχη? Έτσι πηγαίνω μόνη και σε γυρεύω. Στους ανθρώπους ολόγυρα δεν αναπαύομαι. Όλο το είναι μου βογκάει, με έναν πόνο βαθύ στην απουσία σου. Πονάω. Μεγάλο βάρος ολούθε, στον κυτάρον μου τα έγκατα θάνατος από την απουσία σου με πλακώνει. Στην παρουσία σου τρέμω και παραουλίω σαν φεύγεις, ενώ εσύ με ένα σου πέταγμα υπόσχεσαι πως θα έρθεις πάλι, όταν εγώ μέσα στο νέφος της μοναξιάς μου περιστρέφω όλο τον κόσμο και αισθάνομαι γύρω μου το τίποτα να με κυκλώνει σαν μανδύας μαγικός. Βλέπω μια άβυσσο να με ρουφάει με ανεξάντλητη δύναμη και αυτή που ήμουνα δεν είμαι πια. Πονάω όταν λείπεις. Μάταια όμως ζυγιάζομαι. Σε τέτοιες στιγμές μήτε το ένστικτο έρχεται κι όλο ψάχνω το χέρι σου από το φαράγγι που βρίσκομαι απάνω να με σηκώσει. Κατρακυλάω στη ερημιά στην ταραχή με έναν πόθο μεγάλο και εξάφνου πέφτω συγκινημένη ως έρχεσαι στο φαλό του κορμιού σου. Με την αναπνοή μου σκαλωμένη στο βωμό των ματιών σου, με την ακοή μου στη φωνή σου τον ήχο, με την τέρψη μου στον χεριών σου το χάιδεμα, σε αυτή την πλατιά αγκαλιά σου που αγάλωμαι. Στις φτερούγες σου μέσα η ψυχή μου κουρνιάζει κυνηγημένη περιστέρα. Διαχέομαι δίπλα σου. Το νιώθω. Σαν μ' αγκαλιάζεις στα δυο σου τα μπράτσα, πετάω. Είναι όλος ο κόσμος δικός μου. Η αγκαλιά σου μία στεριά κι εγώ είμαι η θάλασσα που πάνω σου με συγκρατείς και υπάρχω. Πλάθομαι από το δικό σου το πέταγμα,
στην κάθε κρίσιμη στιγμή μου και είσαι μέσα μου συντριβή που ξεσκίζεις τα σωθικά μου ή τα μυρώνεις μυστήρια με μια άφθαστη γλύκα. Αναδύομαι από τα βάθη μου με στόματα χίλια και πύρινα, όλοι πανέτοιμοι να σε δεχθώ όπως είσαι, όπως έρχεσαι. Τρυφερός και ανάβεις όλες τις τριαλίδες μου με ένα χρώμα ροζ παρθενικό, σαν ένοχος ένικος επάνω μου, γιατί τόσο πολύ σε θέλω. Και έρχεσαι ως άνεμος αρχαίος, φτεροκοπώντας με προδίδεις. Στις καρδιάς μου τα βάθη τριγμός και τρέμω σαν φύλλο. Ουράνιε, πως τόσο σύντομα με σύναξες. Με ένα μονάχα βλέμμα σου η αίρια με έχρισες, στου κορμιού σου όλες τις αλήθειες. Σαν γαία και αρχαία θεά των μυστηρίων, στη συντονή στους γλυκασμούς εκστασιάζομαι. Η μορφή σου με μακρασέρνια μεταμέλητη. Πάντα τα πω μεσήμερο, σαν σε αρχαίο ναό για τον καθαρμό, πλένω το σώμα μου και περιμένω, κλείνοντας έξω όλους τους αμύητους. Έρχεσαι σιωπηλά, ως να μετράς από μέσα σου. Λογαριάζεις αιώνες και ανθίζεις δίπλα στην πόρτα μου ένα χαμόγελο, σαν χαμομήλι, και ξέρεις πως θα το μυρίσω. Στο πρόσωπό σου γίνομαι άμαθος άνεμος, ζητώντας τη θοπία των χεριών σου. Του κορμιού μου οι κραδασμοί, ισχυροί σεισμοί και με συντρίβουν. Γράφω γραμμές επάνω σου με τη σαφή στο χνάρι και στο βρεγμένο δέρμα σου βλέπω τη θάλασσα να γυροφέρνει αρμύρα. Ποθητέ μου, η θήλια αρχή σου είμαι. Στην όψη του φαλού σου δύναμη και φωτιά σου, λαχτάρα στα εσώτερά σου και επιβεβαίωση. Δώσ' μου το πυρ σου να καεί, της πεθυμιάς το πάθος. Τα λόγια σου φυσάνε κατακεί, σαν φρίγανα προς άναμα ας γίνουν. Ο αέρος είναι ιερός, το εγώ και εσύ θα κάνει ένα, και αυτό είναι το παν. Είναι ποίηση από το βιβλίο μου «Ερώ», η οποία εκδόθηκε πρώτη φορά το 1999 από τις εκδόσεις Ιολκός και κυκλοφορεί ανανεωμένη, αναβαθμισμένη από τις εκδόσεις Όστρια το 2023. Νότα Κιμοθόη, «Ερώ».